Τώρα το γύρισμα στην Νόιχαους, πίεση του Παναθηναϊκού, κερδίζει η Ντομόντ και το 0-1 για τις πράσινες. Ολέθριο λάθος από την Νόιχαους το 16, ο Παναθηναϊκός παίρνει προβάδισμα. Το κοντρόλ όπως θα ήθελε η τερματοφύλακας του ΠΑΟΚ. Εδώ ξανά η φάση, το γύρισμα από την Γκούνη. Το κοντρόλ της Νόιχαους δεν ήταν καλό, η μπάλα έφτασε στην Ντομόντ που κάνει το 0-1 στο 16, βάζοντας μπροστά στο σκορ τον Παναθηναϊκό, που είχε μπει πιο καλά στο γήπεδο αυτά τα πρώτα λεπτά της αναμέτρησης. Και δίνει αριστερά στην Μίτκου προς την Στράτζαλη η μπαλιά, επαφή με την Μάια και η μπάλα και είναι πέναλτι. Ξανά τη φάση εδώ, η αρχηγός του ΠΑΟΚ βρίσκει την μπάλα πρώτη με το κεφάλι και η Μάια εν συνεχεία πέφτει πάνω της. Μίτκου που εκτελεί και στέλνει την μπάλα στα δίχτυα, 1-1 ο ΠΑΟΚ. Οι γηπεδούχοι ισοφαρίζουν. Κίντα με την Δημητρίου στην πλάτη της. Η μπάλα θα φτάσει στη Μίτκου. Κάνει τη σέντρα με το αριστερό. Η κεφαλιά από την Χέλμβαλ και το 2-1 για τον ΠΑΟΚ. Η Χέλμβαλ βάζει μπροστά στο σκορ το δικέφαλο, νικώντας τη σιδηρά στον αέρα. Εδώ η προσπάθεια από το γύρισμα της Ακίντα. Η μπάλα έφτασε στη Μίτκου που κάνει τη σέντρα. Πρώτη στην μπάλα η Χέλμβαλ, νικάει την Γιαννακούλη. Ο ΠΑΟΚ παίρνει προβάδισμα με το ξεκίνημα του δευτέρου ημιχρόνου. Φτάνει στην Ντομόντ, η οποία θα πατήσει περιοχή. Ευκαιρία της Ντομόντ, το πλασέ και 2-2 για τον Παναθηναϊκό στο 56. Δεύτερο γκολ στο σημερινό παιχνίδι για την Chelsea Ντομόντ. Εδώ θα δούμε ξανά την προσπάθεια της Σιδηρά. Η παλιά από την στόπερ του Παναθηναϊκού. Πάτησε περιοχή η Ντομόντ, πιο γρήγορη από όλες τις παίκτριες. Και το τελείωμα με το δεξί πόδι, δεν μπορεί να κάνει κάτι Νόιχαους. Το κόψιμο από την Μάια, η μπάλα θα φτάσει όμως στην Χέλμβαλ που πατάει περιοχή. Το γύρισμα προς την Παπαδοπούλου, κεφαλιά και το γκολ για τον ΠΑΟΚ. 3-2 στο 80 η κεφαλιά της Παπαδοπούλου. Ο δικέφαλος μπαίνει ξανά μπροστά στο σκορ. Χέλμβαλ από τα δεξιά δημιούργησε ουσιαστικά το γκολ. Εδώ το γύρισμα από την Βαρδαλή, η Χέλμβαλ κερδίζει χώρο από την Νεφρού, κάνει τη σέντρα χωρίς αντίπαλο σε εκείνο το σημείο. Είναι λίγο πιο πίσω της η Μάια, παίρνει την κεφαλιά η Παπαδοπούλου